Η εταιρεία. Όπως καταγγέλουν άνθρωποι που είναι σε θέση να γνωρίζουν, η εν λόγω εταιρεία επεξεργάζεται πλημελώς τα απόβλητα και δεν πληρεί τις απαραίτητες προϋποθέσεις για την προστασία της δημόσιας υγείας και του περιβάλλοντος. Ιδιωτικό νοσοκομείο Γένεσης Θεσσαλονίκη, ώρα 2 τα ξημερώματα. Η κινητή μονάδα διαχείρισης επικίνδυνων ιατρικών αποβλήτων επεξεργάζεται αμιγώς μολυσματικά απορρίμματα στην αυλή του νοσοκομείου. Πρώην εργαζόμενοι της συγκεκριμένης εταιρείας που διαχειρίζεται τα ιατρικά απόβλητα σε όλα σχεδόν τα νοσοκομεία της Βόρειας Ελλάδας προχωρούν σε σοβαρές καταγγελίες που γεννούν πολλά ερωτήματα για το αν προστατεύεται η δημόσια. Σε αυτή την αποθήκη στην Νεοχορούδα της Θεσσαλονίκης, για μία ακόμη φορά κατά παράβαση κάθε περιβαλλοντικού όρου, η εταιρεία λειτουργούσε την κινητή μονάδα χωρίς να ελέγχει κανείς τη διαδικασία. Από σύρνης, από αίματα τώρα, τι έχει πόδια, χέρια μέσα δεν μπορεί να ξέρει κανένας. Με μυρουδιές, τα ζώα, έχει επιμειοστάσια πιο πάνω υπήρχαν, τα σκυλιά πηγαίνανε, παίρνανε. Ο εκπρόσωπος της εταιρείας κάνει λόγο για κατασκευασμένες εικόνες, τις οποίες μάλιστα τις αποδίδει σε διαφορές με τους εργαζομένους του. Μάλιστα, σε βάρος του εκπροσώπου της εταιρείας έχει υποβληθεί μήνυση για εξαπάτηση σε βαθμό κακουργήματος και για παραβίαση των περιβαλλοντικών διατάξεων από την καναδική κατασκευάστρια εταιρεία, ενώ σε εξέλιξη βρίσκεται η κατεπίγουσα προκαταρκτική εξέταση που διέταξε ο εισαγγελέας, προκειμένου να διαπιστωθεί εάν συντρέχει κίνδυνος για τη δημόσια υγεία. Παρά το γεγονός όμως ότι η υπόθεση έχει πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης, η Νομαρχία Θεσσαλονίκης δεν έχει διαπιστώσει καμία παράβαση. Προς το παρόν τουλάχιστον δεν έχει σημειωθεί καμία παράβαση. Αλλά όχι μόνο αυτό, δεν έχουμε και καμία καταγγελία από τους ενδιαφερομένους που στην προκειμένη περίπτωση είναι τα νοσοκομεία και οι κλινικές. Ακολουθούμε τη διαδικασία η οποία προβλέπεται από τον νόμο, δηλαδή την διενέργεια διαγωνισμών. Δεν μπορούμε να επισέλθουμε σε υποθέσεις οι οποίες διερευνώνται από τη δικαιοσύνη. Στην Αττική, η συγκεκριμένη εταιρεία συνεργάζεται με τα νοσοκομεία Ευαγγελισμός, Λαϊκό και Αττικό, οι διοικήσεις των οποίων αναφέρουν ότι γίνονται όλοι απαραίτητοι έλεγχοι. Το ίδιο υποστηρίζει και η Κλινική Γένεση στη Θεσσαλονίκη, η οποία σε ανακοίνωσή της αναφέρει: η Κλινική Γένεση στηρεί πλήρως τα μέτρα και τους όρους διαχείρισης ιατρικών αποβλήτων που καθορίζονται από την ισχύουσα νομοθεσία. Έχει δε αναθέσει την επεξεργασία των ιατρικών αποβλήτων στην εταιρεία Sterimed Ltd. Η εταιρεία αυτή μας έχει γνωρίσει ότι διαθέτει όλες τις απαιτούμενες άδειες για τη λειτουργία της. Και ενώ οι υπηρεσίες υγείας διαβεβαιώνουν ότι επιτυγχάνεται η αποστήρωση των αποβλήτων, όπως δείχνουν οι βιολογικοί δείκτες, πρώην εργαζόμενος της Sterimed αποκαλύπτει ότι τα αποτελέσματα είναι κατασκευασμένα. Ουσιαστικά όμως οι έλεγχοι που γίνονται δεν αφορούν στο αποτέλεσμα της διαδικασίας, καθώς το προϊόν της αποστήρωσης δεν μπορεί να ελεγχθεί, αναφέρει ο Γενικός Επιθεωρητής Υπηρεσιών Υγείας. Από τη στιγμή που δεν μπορούμε να ελέγξουμε τους δείκτες, τους δείκτες δυναμίας των μολυσματικών με τα υγειακά, αυτή τη στιγμή μπορούμε μόνο με το μάτι ή μόνο βλέποντας αν γίνεται η σωστή επεξεργασία. Η δικογραφία έχει διαβιβαστεί σε 8 εισαγγελίες σε όλη τη χώρα, ενώ η υπόθεση βρίσκεται στο στάδιο της κύριας ανάκρισης.